Σήμερα θα κάνω ένα διαφορετικό βιντεάκι, επειδή το ζητήσατε. Θα πούμε τα καλά και τα κακά της μηχανής μου, η οποία είναι ένα QJ Motors SVT 650X. Έχω κάνει 4.500 χιλιόμετρα και το έχω στην κατοχή μου 3 μήνες περίπου. Θα αναλύσουμε κάποια από τα τεχνικά χαρακτηριστικά της μηχανής, αν και τα περισσότερα υπάρχουν και στο ίντερνετ. Όποιος θέλει μπορεί να τα βρει. Η μηχανή φοράει έναν κινητήρα V2, απόδοση 76 ύπων στις 8.000 στροφές και 67 νιουδόμετρα ροπής στις 8.000 στροφές. Έχει έναν 19 τροχό μπροστά και 17 ίντσον πίσω. Έχει τετραπίστονες δαγάνες μπροστά, Brembo, και το πίσω φρένο είναι της Brembo, με μία μονοπίστονη δαγάνα. Το ρεζερβόαρ είναι 20 λίτρων και με μία μέση κατανάλωση 4,5 που έχω δει εγώ με 5 λίτρα. Βγάζει άνετα 400 χιλιόμετρα με ένα γέμισμα. Σαν έξτρα η μηχανή έχει μπρος-πίσω κάγκελα, το τριβάλιτσο. Έχω βάλει προβολάκια και ένα aftermarket τελικό της Arrow. Από το εργοστάσιο φοράει tubeless ελαστικά Maxxis. Στον εξοπλισμό βλέπουμε και θερμαινόμενα grips, όπως και θερμαινόμενη σέλα οδηγού. Ο πίνακας οργάνων είναι μια οθόνη 7 inch, η οποία μας δείχνει τα απαραίτητα. Στο καδράν μας βλέπουμε στροφόμετρο, ταχύμετρο, δείκτη ταχυτήτων, συνολικό χιλιομετρητή, ένδειξη πίεσης ελαστικών και θερμοκρασίας ελαστικών, βενζίνη, θερμοκρασία. Στο στάνταρ εξοπλισμό έχουμε και χούφτες προστατευτικές αλουμινίου, μεταλλική ποδιά κινητήρα και αυτή στο στάνταρ εξοπλισμό. Η μηχανή είναι εξοπλισμένη με πλήρως LED φώτα, flash, μπρος-πίσω. Έχει ρυθμιζόμενο ανεμοθώρακα με 2 σκάλες. Εδώ είναι στη ψηλή σκάλα και τώρα στη χαμηλή σκάλα. Και για το ύψος μου, το οποίο είναι 1,85, θεωρώ ότι είναι από τα αρνητικά, μιας και δεν έχω καθόλου κάλυψη. Με ταχύτητες πάνω από 80 χιλιόμετρα έχω πάρα πολλούς τροβιλισμούς στο κράνος. Έχουμε και φωτιζόμενους διακόπτες. Υπάρχει και μια θύρα φόρτισης USB στο τιμόνι. Λοιπόν, τώρα να πούμε τα θετικά. Τα θετικά είναι ο κινητήρας, ο οποίος είναι γνωστός, V2, ίδιος με το Suzuki V-Strom, ο οποίος είναι αρκετά ροπάτος, χαμηλά και μεσαία. Στα θετικά επίσης είναι οι αναρτήσεις, μπρος-πίσω. Η μπροστινή ανάρτηση είναι πλήρως ρυθμιζόμενη. Τα φρένα της Brembo, όπως είπαμε και πριν. Επίσης τα θετικά είναι και οι ζάντες, οι ακτινωτές, οι οποίες είναι εξοπλισμένες με tubeless ελαστικά. Η μηχανή στον δρόμο συμπεριφέρεται άψογα, όπως και εκτός δρόμου. Μπορεί να κινηθεί άνετα με ταχύτητες της τάξης των 130-140 χιλιόμετρων με 2 άτομα και τριβάλιτσο. Για κάποια προβλήματα που έχω διαβάσει από πολλούς στην απόκριση του γαζιού, ότι κάνει κάποια κενά, στο δικό μου τουλάχιστον δεν υπάρχει κάτι τέτοιο. Είναι πολύ ομαλό το γάζι. Ένα αρνητικό που βρίσκω εγώ είναι ότι η γαζιάρα έχει πολύ μεγάλη διαδρομή. Επίσης, άλλο ένα αρνητικό που έχω διαβάσει από πολλούς είναι ότι η αλυσίδα χαλαρώνει. Εγώ τη έδωσα μία φορά στα 1.000 χιλιόμετρα και από τότε μόνο καθάρισμα και λάδωμα. Δεν με έχει ενοχλήσει καθόλου. Ένα άλλο αρνητικό το οποίο έχω αντιμετωπίσει εγώ είναι τα πίσω πατητήρια, τα οποία είναι πολύ ψηλά τοποθετημένα και αν ο συνεπιβάτης είναι ψηλός, σηκώνονται πολύ ψηλά τα γόνατά του. Ένα ακόμα αρνητικό για μένα τουλάχιστον είναι ότι δεν βγαίνει το ABS καθόλου. Θα προτιμούσα να έβγαινε έστω στο πίσω τροχό, σε περίπτωση που κάποιος θέλει να πάει εκτός δρόμου. Σε έναν χαλαρό χωματόδρομο δεν ενοχλεί, γιατί δεν επεμβαίνει εύκολα το ABS. Η εξάτμιση έχει δώσει έναν πολύ ωραίο μπάσο τόνο. Δεν είναι καθόλου ενοχλητική. Ποιοτικά θα έλεγα ότι είναι μια πολύ καλή μοτοσυκλέτα. Επίσης δεν έχουμε traction control, το οποίο δεν ενοχλεί ιδιαίτερα, μιας και η μοτοσυκλέτα είναι πολύ γραμμική. Δεν έχουμε κάποια riding modes. Αυτά από μένα και τις απόψεις μου για τη μηχανή. Αν σας άρεσε το βιντεάκι θα ακολουθήσουν κι άλλα στο μέλλον.